Η εικόνα ενός ντρόν να κατεβάζει ένα πακέτο στην αυλή μας λίγα λεπτά αφότου το παραγγείλαμε, λοιπόν, αυτό δεν είναι πια σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Είναι το επόμενο μεγάλο βήμα στην άμεση εξυπηρέτηση. Και ναι, συμβαίνει ήδη. Καθώς όμως αυτή η τεχνολογία κυριολεκτικά απογειώνεται, φέρνει μαζί της μια τεράστια υπόσχεση, αλλά και εξίσου μεγάλους κινδύνους. Πάμε να τα δούμε όλα αναλυτικά. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το όνειρο. Το όραμα για έναν κόσμο όπου οι παραδόσεις είναι ταχύτατες, αυτομάτες, χωρίς κανένα πρόβλημα. Ένα όραμα που, ξέρετε, δεν είναι απλά μια ιδέα. Σε μέρη όπως η δυτική κοιλάδα της Αριζόμα είναι ήδη πραγματικότητα. Αυτή είναι η καρδιά της υπόσχεσης της Amazon με την υπηρεσία Prime Air. Σε συγκεκριμένες περιοχές σου λένε ότι μπορούν να παραδώσουν πακέτα μέχρι και 2,5 κιλιά σε λιγότερο από μία ώρα. Ο στόχος τους, όπως λένε οι ίδιοι, είναι να εκπλήξουν και να ενθουσιάζουν τους πελάτες. Ξεχάστε την παράδοση αυθημερών, εδώ μιλάμε για παράδοση μέσα στην ίδια ώρα. Και η διαδικασία, στα χαρτιά τουλάχιστον, φαίνεται παιχνιδάκι. Ο πελάτης διαλέγει ένα προϊόν, το ντρόν απογειώνεται από την αποθήκη και, λίγο αργότερα, αφήνει το πακέτο σε ένα ασφαλές σημείο στην αυλή του. Είναι, κατά κάποιον τρόπο, η φυσική εξέλιξη της ταχύτητας και της αποτελεσματικότητας που όλοι περιμένουμε. Ακούγεται τέλειο, σωστά? Απίστευτα βολικό. Αλλά τώρα είναι η στιγμή να αφήσουμε λίγο στην άκρη την τέλεια εικόνα και να δούμε τι συμβαίνει στην πράξη. Τι γίνεται όταν αυτή η φουτουριστική τεχνολογία βγαίνει από το εργαστήριο και συναντά τον απρόβλεπτο πραγματικό κόσμο. Uh-oh. That does not sound good. Oh, shit. Oh, my God. A few moments later. I don't know. It might be like... Γιατί, όπως καταλαβαίνετε, η πραγματικότητα είναι λίγο διαφορετική. Αυτή η ολοκαίνουργια τεχνολογία έρχεται αντιμέτωπη με πολύ σοβαρές και καμιά φορά επικίνδυνες προκλήσεις. Η μετάβαση από τις ελεγχόμενες δοκιμές στις αληθινές γειτονιές αποδεικνύεται, ας πούμε, ανώμαλη. Αυτά ήταν τα λόγια μιας αυτοπτουμάρτυρος στο Ρίτσαρντσον του Τέξας. Το μόνο που ήθελε ήταν να βιντεοσκοπήσει ένα ντρόουν της Amazon σε πτήση, γιατί δεν είχε ξαναδεί από κοντά. Η τύχη όμως τα έφερε έτσι ώστε να καταγράψει τη στιγμή που αυτό έπεφτε και συνετρίβει πάνω σε μια πολυκατοικία. Και το τι έγινε αμέσως μετά τη συντριβή είναι που δείχνει τον πραγματικό κίνδυνο. Φανταστείτε τη σκηνή. Το ντρόν έχει πέσει, αλλά οι έλικες του συνεχίζουν να γυρίζουν. Υπάρχει μυρωδιά καμένου στον αέρα και σπινθήρες. Αναγκάστηκαν να καλέσουν την πυροσβεστική. Ευτυχώς, η φωτιά δεν πήρε διαστάσεις, αλλά το περιστατικό από μόνο του μας δείχνει ότι ο κίνδυνος πυρκαγιάς είναι υπαρκτός. Και προσέξτε, το περιστατικό στο Ρίτσαρντσον δεν ήταν, ξέρετε, μια κακιά στιγμή. Φαίνεται ότι υπάρχει ένα μοτίβο εδώ. Οι αναφορές μιλούν και για άλλες αστοχίες, drones που μπλέκονται σε καλώδια του ίντερνετ και, το πιο ανησυχητικό απ' όλα, πολλαπλές προσκρούσεις πάνω σε γερανούς εργοτάξια. Ας μείνουμε λίγο σε αυτόν τον αριθμό. 2. Σε ένα συγκεκριμένο περιστατικό στο Τόλσον της Αριζόνα, όχι ένα, αλλά επί 2 διαφορετικά drones της Amazon, σε διαφορετικές στιγμές, έπεσαν πάνω στον ίδιο ακριβώς γερανό. Και οι συνέπειες δεν ήταν αμελητές. Ένα άτομο κατέληξε στο νοσοκομείο επειδή εισέπνευσε αναθυμιάσεις από τα συντρίμμια. Λοιπόν, ποια είναι η στρατηγική της Amazon? Τι ακριβώς προσπαθεί να κάνει? Το μοντέλο τους είναι ξεκάθαρο, απευθείας παράδοση. Από την αποθήκη, κατευθείαν στην πόρτα ή μάλλον στην αυλή του πελάτη. Όλη η έμφαση είναι στην απόλυτη ευκολία του τελικού χρήστη. Την ίδια ώρα όμως, στην άλλη άκρη του πλανήτη, στην Κίνα, εταιρείες όπως η Meituan στο Shenzhen ακολουθούν έναν εντελώς διαφορετικό δρόμο για τις δικές τους παραδόσεις με drone. Και εδώ, σε αυτόν τον πίνακα, φαίνεται πεντακάθαρα η διαφορά φιλοσοφίας. Η Amazon στοχεύει στις ιδιωτικές αυλές. Η Meituan χρησιμοποιεί κεντρικά περίπτερα, κάτι σαν κιόσκια, που τα στείνει συνήθως στις ταράτσες κτηρίων γραφείων. Η Amazon εστιάζει στην ευκολία του πελάτη, ενώ η Meituan θέλει να κάνει πιο αποτελεσματική τη δουλειά του διανομέα.
Και αυτό ακριβώς εξηγεί ένας εκπρόσωπος της Meituan. Η λογική τους δεν είναι να αντικαταστήσουν τους ανθρώπους, αλλά να τους βοηθήσουν. Ο courier παίρνει την παραγγελία, την πάει σε μια πλατφόρμα απογείωσης και το drone κάνει το πιο δύσκολο κομμάτι της διαδρομής, πάνω από την κίνηση. Μετά, ένας άλλος courier παραλαμβάνει από το κιόσκι και κάνει την τελική παράδοση. Όλα αυτά λοιπόν μας φέρνουν σε ένα λογικό ερώτημα. Γιατί άλλες εταιρείες που κάνουν ακριβώς την ίδια δουλειά, όπως η Zipline ή η Wing, δεν φαίνεται να έχουν τις ίδιες δημόσιες αποτυχίες που κυνηγούν την Amazon? Το πρόβλημα είναι καθαρά τεχνολογικό ή μήπως είναι κάτι άλλο? Και εδώ είναι που ένας ειδικός του χώρου δίνει μια πολύ ενδιαφέρουσα οπτική. Λέει, βασικά, ότι το πρόβλημα μπορεί να μην είναι μόνο το drone, αλλά ο τρόπος που οργανώνεις και διοικείς την ομάδα που το χειρίζεται. Είναι μια εντελώς διαφορετική κουλτούρα. Η θεωρία λοιπόν λέει το εξής, και είναι πολύ λογικό αν το σκεφτεί κανείς: εταιρείες όπως η Wing, παρόλο που είναι παιδί της Google, λειτουργούν σαν μια αυτόνομη, ευέλικτη startup. Αυτό τους δίνει τη δυνατότητα να αντιδρούν και να προσαρμόζονται ταχύτατα. Από την άλλη, το πρόγραμμα της Amazon είναι ενσωματωμένο μέσα σε έναν γιγάντιο, δυσκίνητο οργανισμό, και αυτό ίσως να τους στερεί την ευελιξία που χρειάζεται. Οπότε, στο τέλος της ημέρας, τι καταλαβαίνουμε? Ότι το θέμα δεν είναι απλά να φτιάξεις ένα τεχνολογικά άρτιο drone. Η πραγματική πρόκληση είναι να χτίσεις ολόκληρο το σύστημα γύρω από αυτό. Ένα σύστημα που να περιλαμβάνει ανθρώπινη επίβλεψη και κυρίως την ικανότητα να προσαρμόζεται στο απρόβλεπτο, όπως για παράδειγμα σε έναν γερανό που εμφανίστηκε από τη μία μέρα στην άλλη. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο τελικό ερώτημα που μένει να απαντηθεί. Καθώς η τεχνολογία προχωράει και οι εταιρείες, ελπίζουμε, μαθαίνουν από τα λάθη τους, τι επίπεδο ασφάλειας και αξιοπιστίας πρέπει να φτάσουμε για να πούμε με σιγουριά «Ναι, είμαι έτοιμος να εμπιστευτώ μια παράδοση που έρχεται από τον ουρανό»?